Νούμερο 6 πέφτει. Το 7, το 4, το 1, το 3, το 5. Θα ασχολούμαστε με την αεροδυναμική της Βοπίλιας. Τέλος. Κύριε Κουκούρε. Δημητρίου, είσαι καλός. Του είπα να φέρεις το θερμικό μαζί σου. Το είπα, πες. Δεν το είπα. Αφού το είπα, μόνο το θερμικό κάνει στην πάτα, δεν κάνει τίποτα άλλο. Μην λέμε τα ίδια πράγματα την ώρα. Άς, γιατί έχεις ηλεκτρογεννήτριο. Δεν θέλω να είμαι καν στον πάγο. Χαιρετίσματα έξω από το φίλο στο Φωτόπουλο. Ήθελα να σου δώσω χαιρετίσματα. Όχι τίποτα άλλο.